ούτε και πουθενά. Τζάκιστε τους φασίστες σε πόλεις και χωριά. Αντρέα. Θα ξεκινήσουμε με ένα χαιρετισμό από το Λουγκάνσκ. Είναι μία από τις περιοχές που έχουν εξεγερθεί στην Ουκρανία ενάντια στην Χούντα του Κιέβου. Θα συνεχίσουμε με τον χαιρετισμό του εκπροσώπου της ομάδας των ανταρτών του Ελλάς και του ΔΟΥΣΟΕ και θα συνεχίσουμε και με την κυρία Άννα και προφανώς με κάποιες τοποθετήσεις από την καμπάνια για να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι στο θέμα μας κτλ. Ένα μήνυμα από συντρόφους αγωνιστές αντάρτες από το Λουγκάνσκ. Θα διαβάσω ένα μικρό μέρος του στα ρώσικα και μετά τη μετάφρασή του στα ελληνικά. Χαιρετιστήριο μήνυμα προς τους συντρόφους αντιφασίστες της Ελλάδας από την ανανεωμένη κομμουνιστική οργάνωση της Λαϊκής Δημοκρατίας του Λουγκάνσκ. Αγαπητοί σύντροφοι, με ιδιαίτερη χαρά σας απευθύνουμε χαιρετισμό για την 41η επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου κατά της Αμερικανονατοικής Χούντας των μαύρων συνταγματαρχών. Αυτές τις βαρισίμαντες ημέρες πριν από 41 χρόνια, οι καλύτεροι γη και οι καλύτερες κόρες του λαού σας έδειξαν σε όλο τον κόσμο ένα μεγάλο υπόδειγμα του τι σημαίνει αγάπη στην πατρίδα, πίστη στα ιδανικά με ανιδιοτέλεια και αυταπάρνηση, χωρίς να λογαριάσουν την ίδια τους τη ζωή, αφού γραζόμενοι τη φωνή της συνείδησής τους, τη φωνή της φλογερής τους καρδιάς. Όπως και τότε στη χώρα σας, έτσι και τώρα στην Ουκρανία, έχει αρπάξει την εξουσία η φασιστική χούντα του Μαϊντάν. Όπως και εσείς τότε, και εμείς κηρύξαμε ανέδετο αγώνα κατά του φασισμού στις πλατείες των πόλεων μας. Όπως και εσείς, στήσαμε στο Λουγκάνσκ οδοφράγματα και με ραβδιά, με πέτρες και κοκτέιλ Μολότοφ λάβαμε θέσεις για να αποκρούσουμε τα τεθωρακισμένα και τους ένοπλους κυνηγούς κεφαλών του Μαϊντάν. Όπως και οι μαύροι συνταγματάρχες, η Ουκρανική Χούντα διέπραξε εγκλήματα κατά του λαού, χρησιμοποιώντας τον στρατό εναντίον του άμαχου πληθυσμού. Ο άθλος της φοιτητικής νεολαίας του Πολυτεχνείου είναι μια μεγάλη σελίδα της ιστορίας του λαού σας, συνάμα τραγική και ένδοξη. Σήμερα, όπως και τότε στην Ελλάδα, ο λαός του Ντονμπάς επίσης γράφει με το αίμα και την γενναιότητα των καλύτερων παιδιών του νέες ηρωικές σελίδες στο βιβλίο του αντιφασιστικού αγώνα. Ο ήρωας της Νοβορώσιας Αλέξανδρος Σκριάπιν σκοτώθηκε όταν ρίχτηκε με μια δεσμίδα χειροβομβίδες κάτω από ένα τεθωρακισμένο. Ο 13χρονος Κύριλλος Συντοριούχ σκοτώθηκε καλύπτοντας με το σώμα του την 9χρονη αδερφούλα του. Τα ανδραγαθήματά τους, μαζί με τους άθλους πολλών άλλων πατριωτών διεθνιστών του Ντονμπάς, ποτέ δεν θα σβήσουν από τη μνήμη του λαού μας. Все 4 года я была на фронте. Я медсестра запаса. Επί 4 χρόνια ήμουν στο μέτωπο. Ήμουν ως νοσηλεύτρια του μετώπου. Спасала раненых с поля боя, на вьюках, на волокушах, на спине. Сколько можно было. Сестричка, спаси, сестричка, помоги. Вот этими словами мы спасали раненых. Были такие, что мы могли довести их. Сестричка, дай мне таблеточку. Сестричка, помоги. Вот этими словами мы спасали раненых. Δεν θα ξεχάσω αυτή τη φωνή. Βοήθαμε αδελφούλα. Φόραζαν οι τραυματίες στρατιώτες του Κόκκινου Στρατού και τους μεταφέραμε όπως μπορούσαμε, σέρνοντάς τους στην πλάτη μας, αν είχαμε μεφορία. Δεν θα ξεχάσω την απελπισμένη φωνή του φαντάρου που μου ζητούσε κάποιο χαπάκι, κάποιο παυσίπονο. Έτσι βοηθούσαμε, έτσι σώζαμε τους ανθρώπους. И так я спасла с поля боя много раненых. Сестричка, спаси. Я спасла с кого можно и сколько только можно. На спине, на вьюках, в
волокуши были такие, только выносило, и мы не могли, стреляет сверху, а мы останавливаемся, ждем, когда он перестанет стрелять, чтобы можно было один шаг протянуть хоть немножечко раненого. Δεν θα ξεχάσω λοιπόν αυτές τις κραυγές και αυτή την αγωνία. Έπρεπε να σέρνουμε τους τραυματίες μέσα από τα πυρά, τα ακατάπαυστα πυρά. Έπρεπε να πάψουν οι βολές, οι ρηπές. Έπρεπε να βρούμε ένα διάλειμμα ανάμεσα στους βομβαρδισμούς και τους κανονιοβολισμούς για να κάνουμε έστω και ένα βήμα προς τη σωτηρία αυτών των ανθρώπων. Έτσι σώσαμε όσους μπορούσαμε. Я много спасла раненых с поля боя, выносила. Когда перестали стрелять, мы ловим этот момент и тащим раненого больного. А когда опять стрелять, мы ожидали, ждем, когда он перестанет стрелять. Перестает стрелять, мы еще несколько шагов протяну раненого. И так я сколько могла, столько спасла раненых с поля боя. Сестра моя, сестричка, вот эти слова у меня до сих пор в ушах. Έχω λοιπόν αυτά τα λόγια των λαβωμένων στρατιωτών του Κόκκινου Στρατού στα αυτιά μου και προσπαθούσαμε να εκμεταλλευτούμε την κάθε στιγμή που θα κατασύγαζε λίγο το πυρ, την κάθε στιγμή να κάνουμε έστω και λίγα βήματα. Γι' αυτό λοιπόν δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτά τα λόγια και μου έρχονται διαρκώς στο μυαλό. Εγώ δεν θυμάμαι όταν μπήκαμε και απελευθερώσαμε την Ουκρανία να ήταν κάποιος υπέρ του φασισμού, τουλάχιστον από αυτούς που συναντούσα. Όλοι μας συναντούσαν ως απελευθερωτές και ήταν αντιφασιστικές οι διαθέσεις τους. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς ξαναγεννιέται ο φασισμός. Βλέπουμε με μεγάλη ανησυχία το φασισμό ξανά σε διάφορα μέρη στην Ουκρανία. Εμείς ήμασταν και θα είμαστε υπέρ της σοβιετικής μας πατρίδας και θα σταθούμε μέχρι το τέλος. Γιατί σε αυτό το χώρο βρέθηκε ο Κόκκινος Στρατός. Βρέθηκε το σημείο που όλους μας ενώνει και όλους μας εμπνέει. Η Μεγάλη Οκτωβριανή Επανάσταση του 17 και αντιφασιστική νίκη. Το γεγονός ότι σηκώθηκε η κόκκινη σημαία στο Reichstag και ότι η ναζιστική θηριωδία ιτήθηκε από τους αποφασισμένους ένοπλους λαούς. Αν θέλουμε να εξηγήσουμε με λίγα λόγια τι είναι η αντιφασιστική καμπάνια για την Ουκρανία, είναι αυτό που λέει ένα τραγούδι έξω τα μεγάφωνα. Ήτανε όριμο τέκνο της ανάγκης και όριμο τέκνο της οργής. Γιατί στην Ουκρανία, δίπλα στην καρδιά της Ευρώπης, έγινε ένα κανονικό πραξικόπημα. Ένα πραξικόπημα οργανωμένο από την αδίστακτη Ευρωπαϊκή Ένωση και τον Αμερικάνικο Ιμπεριαλισμό, σε συνεργασία με την τόπια ολιγαρχία της Ουκρανίας. Ένα πραξικόπημα που χρησιμοποίησε όλες τις μεθόδους που ιστορικά χρησιμοποιούν τα πραξικοπήματα. Που χρησιμοποίησε τις τεχνικές του φασισμού. Που επιβλήθηκε στο Μαϊντάν φτιάχνοντας ναζιστική, κανονική ναζιστική εμπροστοφυλακή, που όταν πήγαν να τολμήσουν να εμφανιστούν συνδικάτα, σπάσαν χέρια και πόδια και επέβαλαν ότι Μαϊντάν σημαίνει σβάστιγκα, μπαντέρα και Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή η σειρά, όπως σας την περιγράφω, μαζί με την προβοκάτσια, όπου ελεύθεροι σκοπευτές ματοκύλησαν ανθρώπους που ήταν στο Μαϊντάν, οι ίδιοι που τους είχαν βάλει, αυτοί που κινητοποιούσαν κιόλας αυτούς που ήταν στο Μαϊντάν, ακριβώς για να μπορέσουν την επομένη, θυμίζοντας τον παραλληλισμό με το καμένο Reichstag στη Γερμανία, να επιβάλλουν τη μεταβατική κυβέρνηση, στην οποία σε όλα τα κρίσιμα πόστα ήταν φασίστες, και μια κατάσταση όπου στους δρόμους της Ουκρανίας επιβάλλονταν τα τάγματα των φασιστών. Πήρανε μέτρα απαγόρευσης
μειονοτήτων, απαγόρευσης δικαιωμάτων, κλείσαν εφημερίδες, χτυπήσαν συνδικάτα, κάψαν τα γραφεία του Κομμουνιστικού Κόμματος, κάψαν τα γραφεία άλλων οργανώσεων όπως του Πολωτμπά, βγάλαν στην παρανομία κινήσεις και συλλογικότητες και κάθε δημοκράτης και προοδευτικός άνθρωπος είναι υποδιωγμός στην Ουκρανία. Και αυτό έφερε αντίδραση. Γιατί οι λαοί αντιδρούν. Τι θέλει να κάνει η καμπάνια μας? Να πει αυτή την αλήθεια. Αυτοί που κρύβουν όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε με τη σιωπή, είτε υπηρετώντας την προπαγάνδα. Και η προπαγάνδα κρύβει ότι σήμερα στην Ουκρανία δίνεται ένας αντιφασιστικός αγώνας. Και για τη σφαγή στην Οδυσσό, παρόλο που πολλά έχουν υποθεί, ήρθαν οι ίδιοι που διαπράξαν τη σφαγή, ο εκπρόσωπος του Μαϊντάν της Οδυσσού, και είπε ότι οργανώθηκε από το καθεστώς του Κιέβου με σκοπό να καταστήλει την σεπαρατιστική εξέγερση, όπως το περιέγραψε, και να μην γίνει το Χάρκοβο και Οδυσσός Ντονμπάς. Κάνουνε τη σφαγή για να μην γίνει Ντονμπάς. Παρόλα αυτά υπάρχουν ακόμα και σήμερα δυστυχώς αρκετές φωνές στην ευρωπαϊκή αριστερά και στην Ελλάδα που βάζουν ζητήματα ίσων αποστάσεων. Και τα ζητήματα αυτά ξεκινήσαν από την πρώτη στιγμή με την Οδυσσό. Όταν έγινε η σφαγή, παρόλο που ποιοι ήταν οι νεκροί, ήταν ξεκάθαρο, ήταν τουλάχιστον 48 αντιφασίστες, γιατί δεν ξέρουμε πόσοι ακόμα υπήρχαν μέσα στο κτίριο που μαγελεύτηκαν, σταματήσαν Λοιπόν, τι έγινε στην πραγματικότητα και τι δεν υπόθηκε καθόλου για αυτές τις εκλογές ή πέρασε στα πάρα πολύ ψηλά. Πρώτον, οι εκλογές έγιναν σε ένα τεράστιο κλίμα κρατικής και παρακρατικής τρομοκρατίας. Μιλάμε για καθημερινές επιθέσεις, επιδρομές, ξυλοδαρμούς, σπάσιμο γραφείων, ουσιαστικά απαγόρευση σε οποιονδήποτε αντιπολιτευόταν το καθεστώς να συμμετάσχει στις εκλογές. Ακούσατε παραδείγματος χάρη πουθενά ότι το ΚΚ, όπως είναι αυτό που είναι, το οποίο κατέβηκε στις εκλογές, δεν αναγνωρίζει το αποτέλεσμα των εκλογών. Το ακούσατε πουθενά? Γιατί ακριβώς στην πράξη δεν του δόθηκε καμία δυνατότητα να κάνει προεκλογική καμπάνια? Γιατί υπήρχε συνεχώς, ας πούμε, τρομοκρατία, επιθέσεις, ξυλοδαρμοί, δολοφονίες αντιπολιτευόμενων το καθεστώς ανθρώπων. Δεν ακούστηκε πουθενά. Ακούσατε πουθενά ότι η αποχή ήταν η υψηλότερη στην πολιτική ιστορία της Ουκρανίας ως ανεξάρτητο κράτος? Ξεπέρασε το 50%. Και μάλιστα στις κεντρικές και νοτιοανατολικές περιοχές που ελέγχει ακόμα το καθεστώς του Κιέβου, ξεπέρασε το 60%. Ο δικός μου πατέρας πολέμησε στον Ελλάς, ανταμείφθηκε από το ελληνικό κράτος και εξορίστηκε και βασανίστηκε στη Μακρόνησο, δραπέτευσε από εκεί πέρα, πολέμησε στο Δημοκρατικό Στρατό και μετά ακολούθησε την πορεία που έκανε όλη αυτή η γενιά στην πολιτική προσφυγιά, κυνηγημένος και εκεί πολλές φορές από το καθεστώς. Ο πατέρας μου που ζει σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, παρόλο που η ζωή του μετά ήταν μια κόλαση, γιατί ούτε ηθαγένεια είχε, ήταν 2 φορές καταδικασμένος σε θάνατο, ήρθε φυλακές, εξορίες, δεν μπόρεσε να κάνει οικογένεια, έκλεισε σε πολύ μεγάλη ηλικία. Ακόμα και τώρα, ποτέ δεν τον έχω ακούσει μία φορά να πει έστω και μια φορά ότι μετάνιωσε για την πορεία της ζωής που ακολούθησε. Αυτή η γενιά είναι μια αμετανόητη γενιά. Όλοι τους. Η συντρόφισσα εδώ η Άννα, οι σύντροφοι του Δημοκρατικού Στρατού, οι σύντροφοι του Ελλάς, είναι μια μετανόητη γενιά, μια γενιά η οποία ποτέ δεν μετάνιωσε για τις επιλογές τις οποίες έκανε. Δεν ξέρουμε, σύντροφοι, με ποιο τρόπο να κλείσουμε την σημερινή εκδήλωση. Θα μπορούσαμε να σηκωθούμε όλοι όρθιοι και να τραγουδήσουμε τη διεθνή. Θα μπορούσαμε στα ελληνικά και στα ρωσικά να σηκώσουμε το αριστερό χέρι ψηλά κλωθιά και να τραγουδήσουμε τη διεθνή σε ένδειξη μνήμης και σεβασμού για μια γενιά που αγωνίστηκε. Αλλά και για μια γενιά που τα δικά της τα πολυτεχνία δεν τα έχει γράψει ακόμα, αλλά θα τα γράψει σήμερα και αύριο. Ενάντια σε κάθε ρεαλισμό, σε κάθε διαχείριση. Για μια γενιά που αγωνίστηκε με το όρο στο χέρι. Για μια γενιά που έχει μπροστά της το μέλλον. Έχει νίκες να φέρει. Τιμή και δόξα στον κόκκινο στρατό. Τιμή και δόξα στη γενιά που αγωνίστηκε. Τιμή και δόξα στο Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας. Τιμή και δόξα στη γενιά που αγωνίζεται σήμερα. Τιμή και δόξα στις λαϊκές πολιτοφυλακές του Ντονμπάς. Τιμή και δόξα. Κολλασμένη της φύλας τράβει εμπρός. Το βήρα από το κρατήρα βγαίνει σαν
σιγά τα χρόνια θα γίνουμε το πανεμείς. Στον αγώνα ενωμένοι κι ας μιλήσει κανείς. Φωνάτι μας προσμένει στον κόσμο η διεθνής. Φωνάτι μας προσμένει στον κόσμο η διεθνής. Τιμή και δόξα στον κόκκινο στρατό! Τιμή και δόξα στον κόκκινο στρατό! Ούτε στην Ουκρανία, ούτε και πουθενά, ρωτήστε τους φασίστες σε πόλεις και χωριά. Ούτε στην Ουκρανία, ούτε και πουθενά, τσακίστε τους φασίστες σε πόλεις και χωριά. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Ελπίζουμε να